Λοιπόν, θα πούμε και το κουπέ τώρα, αφού το θέλετε. Όποιος δεν το χορεύει και δεν κάνει ό,τι πω εγώ, από εδώ και από εκεί. Μην φωνασκείς εσύ κάνεις... Γιατί φωνασκείς, παιδάκι? Ό,τι είναι να υποθεί, θα υποθεί. Ποιος χορεύει το πιπέρι? Τα παιδιά που είναι στη σκάλα να ανεβούν λίγο παραπάνω. Λοιπόν, ακούω, ποιος έχει τη ζωστήρα? Ζωστήρα ρε έχετε? Ένας θέλουμε, δεν θέλουμε να σκοτωθείτε κιόλας. Κύριε Σούρτσο, έλα από εδώ, έλα λίγο τώρα. Πώς είστε ρε? Φύγατε, φοβηθήκατε. Εσύ χορεύεις το πιπέρι διατέλεια. Να πάρεις για τη ζωστήρα, ο Σούρτσος, τη ζωστήρα. Αλλά σε εδώ. Ποιος είναι ο ζωστήρας? Ας τον το τραγούδα, να σε το τραγούδα. Λοιπόν, παιδιά, εάν δεν κάνετε ό,τι λέω, σταματάω, καλημέρα, χρόνια πολλά και του χρόνου. Χωρίς παρεξήγηση. Μη φωνάζουν αυτά εσύ. Άιντε πως τον τρίβω να γαμώ μάρι. Άιντε πως τον τρίβουν το παλιό πιπέρι. Πως τον τρίβω, να είσαι έτοιμος, το πιπέρι. Άιντε του διαβόλου μικρά λόγια. Άιντε με το χέρι το σερβί, ρε, δεν ακούτε εσείς. Εσύ με το πορτοκαλί το μουσάκι. Με το αριστερό. Ρε γερό, είπαμε με το σερβί. Αργουρός. Να σου πω, άλλαξε χέρι. Εσύ, πώς είναι, πώς το λέτε? Κόκκινος. Δεν είναι έτσι. Ή θα μ' ακούς ή θα βγεις έξω. Έξω! Δεν ακούει. Έξω! Πώς το λένε, πώς το λένε? Έξω! Κοκκίνη! Άιντε με το σερβί το χέρι, δεν είπα να σηκωθείτε. Με το χέρι το σερβί ρε, αν ακούτε. Άιντε με το χέρι το σερβί. Βλάκα μου Μαρή. Με το σερβί, σκηνοθέτη. Με το σερβί. Άιντε με το χέρι το σερβί. Ωχ το τρίβουν. Άιντε και το ψήλο. Ουρε και σκέφτηκε πάλι την καρδιά. Σαν πονό που να νιώθει καρδιά. Άιντε με το γόνα. Είπαμε πιο γόνα γιατί διασώσατε. Σηκωθεί τα κανόνια. Με το γόνα το δεξί. Θα ακούτε τις διαταγές, το πέτυχες. Πώς το είπατε? Γεια σου κύριε για τα κουράγια σου. Οι σκηνοθέτες από εκεί τα παιδιά. Άιντε με το γόνα. Ψινέσει το γόνα το δεξί. Καινούριο παλιοπαντέλωνο μέσα στο διάλογο. Ωρε για σκότεινε πάλι καρδιά. Τώρα η την καρδιά.
κουμπάνε όλες οι μήνες κατά οίκου. Ας τη τσούπα μια χαρά το πάει, από εκεί και τα τους άλλους. Η τσούπα, οι τσούπες του. 1, 2, 3. Παλικαρόπουλο, να ξανά. Λοιπόν, το νου σας. Άιντε με την πλάτη. Ένας, έτσι. Ένας. Με την πλάτη. Με την πλάτη, ότι μας ήλρε. Ρε, είπα με την πλάτη κάτω και το κεφάλι να κουμπάει κάτω. Ρε γιατρό εκεί. Μην σηκώνετε τα πόδια, κάτω τα πόδια, δεν είπα πόδια ψηλά. Κάτω τα πόδια, ρε. Με την πλάτη είπα, με την πλάτη, αυστηρά. Τίποτα άλλο δεν κουνιέται. Μόνο η πλάτη. Άιντε με την πλάτη. Θα μας πάρουν εκεί τίποτα. Εκεί να δεις τι. Καινούργια παλιοπλουζάκια τα κάνανε απόψε. Λοιπόν, 15 δευτερόλεπτα, κάτσε κάτω. Ξεκούρασε, να πούμε και καμιά κουβέντα έτσι σαν ένα χειροκρότημα στις 3 τσούπες εδώ, που είναι πραγματικά... Γιατί βαρύσαι, όχι είναι εδώ τους χειροκροτούμε και εσύ βαρύσαι. Μόνο τις τσούπες κοιτάς. Καλά με τώρα, γιατί... Ωραία για σκοτεινέ παλικάρια, με σκοτεινά και κονταριά. Το νούτι υψηλή τη 14. Το νούτι. Άιντε με τη γλώσσα. Με τη γλώσσα που λέω εγώ. Θα το δώκουμε. Άιντε με τη γλώσσα. Να εδώ θα φτιάξετε σωματείο. Γιατί βλέπω να ψηφίζετε σαν να σωματιακά του με τη γλώσσα. Με τη γλώσσα. Με τη γλώσσα είπατε. Με τη γλώσσα. Πρέπει να έχουμε το τέξιλο στήριξη ακόμα. Τίποτα δεν φτιάχνει το σωματείο. Του βάλω 5 μέρες πρόστιμο να μην χορέψεις ένα τσιπάκι. Άιντε με τη γλώσσα, τσούπες. Και τότε η βορειοανατολική από εδώ είπαμε με τη γλώσσα, ρε, με τη γλώσσα. Μπράβο ρε μάγκα, μπράβο εσύ πας για αντιπρόεδρος. Για αντιπρόεδρος πρώτος. Εκείνον έχω πάρα, εκείνον με το καλό το κάλεσο, το παιδί του κάλεσο. Σουλά, γάμω την Παναγαγίση γάμω, Ρε εσύ, ας Παναγαγίσεις, ρε. Τι έκανες το ρε. Θα φάτε πολλές μπούφες και δύο. Έχεις δίκιο, έτσι. Από μία στον καθένα, ναι, γιατί δεν βλέπω. Στον αέρα δείχνει. Ρε με τη γλώσσα εσείς από εκεί κατά τη στόμα.
Είπαμε με ηρεμία, μην τσακωνώστε μεταξύ σας. Λοιπόν, ο κύριος Ζωστήρας, για να δούμε για σένα με τη γλώσσα εσύ που βαρύσει. Ρε! Πάτο, πρώτος εσύ με τη γλώσσα, για να δώσω το παράγγελμα το άλλο. Ωραία, γεια σου. Μαγικαρία. Το κοφτό, το κοφτό και